Γεια παιδιά, λοιπόν αυτό είναι το πρώτο μας επεισόδιο μαγειρικής και θα κάνουμε κι άλλα. Γεια παιδιά, θέλουμε να φτιάξουμε να κάνουμε το βίντεο με τη μαγειρική που σας λέγαμε και αν στην περίπτωση θα κάνουμε κι άλλα τέτοια βίντεο. Λοιπόν, τα υλικά. σήμερα θα φτιάξουμε Cookies μπισκότα. Cookies. Να τα υλικά που θα χρειαστούμε. Οκ, θα έχουμε και τη συνταγή. Λοιπόν, ας διαβάσουμε. Είμαστε εξελιγμένοι. Για είμαι και εγώ εδώ λοιπόν. Λοιπόν, κάτσε να διαβάσουμε. Τι λέει. Αυτό δεν ξέρω για ποιο λόγο το γράφει. Λέει υλικά για 16 cookies. 170 γραμμάρια ζάχαρη. Οκ, μην το διαβάσουμε. Λοιπόν, εκτέλεση. Σε ένα μπολ. Φέρουμε ένα μπολ. Σε ένα μπολ αναφερθώ το αλεύρι με το μπέικιν. Περίμενε. Αλεύρι με το μπέικιν. Οκ, παίρνουμε το αλεύρι, μια κούπα αλεύρι, τη βάζουμε στο μπολ και κάνουμε και το τι λέει μπέικιν. Λέμε το μπέικιν, την κανέλα. Βάλε ένα κουταλάκι κανέλα. Εντάξει, εγώ ένα κουταλάκι κανέλα. Κανέλα, μυρίστε. Κανέλα είναι σίγουρα. Κάνω να σου πω κάτι, μια φορά έφτιαχνα κέικ και αντί να βάλω μια κούπα ζάχαρη, έβαλα μια κούπα αλάτι. Πας και εγώ. Σε γλυκό. Ναι. Σε φαγητό. Βάλε σε όλο. Πέφτει. Αλεύρι. Άνοιξα κανονικά. Μια μικρή τρύπα έχεις ανοίξει εκεί πέρα. Θα το δείξω όλο γιατί θύμωσα. Θα το κάνω μαύρο. Οκ, το ρίχνουμε. Δεν ξέρω να κατέβω, αλλά θα ανακατεύσω. Σωστά και τα πλάγια πάνω. Το ανακατεύουμε. Οκ, καλά το ανακάτεψα. Όχι, θέλει άλλο. Αλλά μας λέει πως θέλει να ανακατεύσουμε. Σωστά. Και τώρα τα ανακατεύουμε. Είσαι σίγουρος ότι τα κάνουμε σωστά? Ναι, αφού έτσι λέει η συνταγή. Ας το δοκιμάσουμε μετά. Γάλα και δεν πρέπει να βάλουμε κάτι. Δεν λέει συνταγή γάλα. Μα κοίτα που έκυζε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, να κατέβουμε. Οκ, αφού το ανακατέψουμε καλά, ρίχνουμε πρώτα το αυγό. Λέω ότι δεν σου σπάσει εκεί. Κάτσε μην πέσει τίποτα κατσόφλι. Το ρίχνουμε, ανακατεύουμε. Και τα δύο δεν πρέπει να ρίξουμε. Πρώτα ρίχνουμε το ένα, ανακατεύουμε λέει εδώ και μετά ρίχνουμε το άλλο. Έλα, ρίξε το άλλο. Να ρίξουμε λίγο. Να. Δεν είναι και πολύ ωραία. Ρίχνω. Ρίξε και το άλλο. Περίμενε. Ωραία, ρίξε. Εγώ λέω ότι δεν θέλει πολύ. Ρίξε. Δεν το σπάσα καλά και φοβάμαι. Καλά, το έσπασες. Πρώτη μου φορά σπάω εγώ. Τι κάνεις ρε. Και τώρα ανακατεύουμε. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε? Έπειτα ρίχνουμε το. Να το ρίξω εγώ. Ρίξτε. Και λέει ότι ανακατεύουμε με σπάτουλα. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί όχι με το σύρμα αυτό. Εντάξει. Ναι. Δεν πειράζει, ανακάτεψε. Με τι. You are next. Βάζω να βάλω αυτό. Μα γιατί με την κουτάλα, δεν έχει λόγο. Δεν ξέρω. Αυτή η συνταγή μου λοιπόν. Τα λέει όλα για να τα λερώσουμε. Γελούε. Ναι. Τα πετάω τα αυγά. Εδώ θα κάνουμε μάχη με το τέτοια. Πες να μάχη, γρήγορα. Με τα αυγά και τα πηγνία και τα κουτάλια και τα παιδιά. Δεν έχει πολύ μπαταρία. Οκ, πες ότι είναι έτσι. Οκ, τώρα το ανακατεύουμε.
Λίγο ακόμα. Θέλει. Δεν ξεχώνω καυτέ. Και με το που το ανακατέψαμε 30 λεπτά κατέψεις. Όχι. Οκ, και αφού βγάλουμε τη ζύγα από το τέτοιο, το εγκατάσταση που τη δέχαμε 30 λεπτά, με τη βοήθεια ενός κουταλιού, που παίρνουμε μπαλάκια σε μέγεθος ενός χαριτιού, τα τυλίγουμε στην άχρη ζάχαρη και Μετά θα ψήνουμε στους 180 βαθμούς από ό,τι κατάλαβα. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό είναι ένα καλή. για να τα ουμπλάσω. Πλάς. Έλα, στα δίνεις και εγώ να πλάσω. Εγώ να μην πλάσω. Στα γεχειράκια. Με τα γεχειράκια. Να, έτσι. Ναι. Θα κάνουμε λουστρόγγυλο. Περίπου. Οκ. Και το βάζουμε στο Διαχωρισμός. ένα-ένα και το βάζουμε μετά στην Στο αφήνω εδώ. τη ζάχαρη. Στο αφήνω εδώ το τυλίγεις. Το τυλίγουμε. Τόση ποσότητα. Ναι. Οκ. Είναι έτσι καλό. Νομίζω λίγο την εξέδω. Το πασπαλίσουμε. Οκ. Και τα βάζουμε μετά ένα-ένα στο ταψάκι μας. Οκ. Και τώρα πλάθουμε και το τελευταίο. Πρώτα που θα το πιο μεγάλο τσάλα. Αλλά Δεν έχω κάνει. δεν πειράζει. Λοιπόν, Θα τα φτιάξω. Βάζουμε κάτι. μετά θα τα ψήσουμε στο φούρνο στους 180 βαθμούς για 12 λεπτά. Θα δούμε αν είναι. Οκ, λοιπόν. Ναι, και μετά θα κάνουμε τραπέζι. Οκ. Αν κάνουμε, δεν ξέρω. Λοιπόν, Θα λέμε στο φούρνο. Λοιπόν, και τώρα η σούπερ μαγείρισα θα Λοιπόν, πω να στο δούμε φούρνο. πώς θα είναι καταρχήν. Κάτσε πριν, να θα ρίξω εγώ. Είναι 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 22. 24 μπισκότα. Α, το πρώτο σας το βίντεο. 24 μπισκοτάκια στους 180 για 12. Μπορείς. Ναι, ρε. Για 12 λεπτά θα βάλουμε και τα χρώματα. Και τα λέμε στο τραπέζι. Θα σας έχουμε και για σας πιάτα. Θα λέμε. Η Ελένη τώρα έπλυνε τα πιάτα μαζί με μένα. Τα κάνουμε. Μαζί. Ναι, ναι, μόνο. Βοήθησε λίγο. Λοιπόν, εδώ ψήνω τα μπισκότα. Λεπτά ακόμα. Θέλει 4 λεπτά, 4 και κάτι δευτερόλεπτα. Να καθαρίσαμε. Και σε λίγο θα τα φάμε. Για παιδιά, λοιπόν, είναι έτοιμα να τα έχουν κρυώσει. Είναι ωραία εμφανισιακά. Μπορείτε να φάτε. Ωραία, Αυτό είναι. πάλι δεν. Ας δούμε πώς είναι και στο δικό μου. Να δούμε πώς είναι στη γεύση. Μια χαρά είναι. Ωραίο στο γάλα. Θέλω γάλα. Θέλω γάλα. Και έτοιμο το βραδινό. Δοκιμάστε τη συνταγή. Βουρτίξτε τα Λοιπόν, γάλα. αν μπορέσουμε, στο τέλος μπορούμε να σας στείλουμε τη συνταγή. Αν την έχουμε ακόμα και δεν την έχουμε σβήσει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, μια εγγραφή αν δεν είστε εγγραμμένοι στο κανάλι και ένα share. Γεια σας.